Gangsters μου, είμαι με το Χάρη στο mall. Θέλω να αγοράσω κάτι, να κάνω ένα υπέροχο δώρο. Λοιπόν, έχουμε σήμερα Family Look. Ταδαμ, να το. Ίδιες πανέλες αγοράσαμε. Ήρθαμε. Τώρα να δούμε τι να κοιτάξουμε. Ναι, θέλω ακόμα ένα iPhone. Έχω δύο, θέλω ακόμα ένα. Αυτός δεν ήξερε. Θέλει τώρα να δείξω τι πρόσωπο έχει. Χάρης, αλλά σταματημένος τώρα. Λοιπόν, τώρα θα διαλέξουμε να δούμε τι θέλω. Τώρα δεν ξέρω, παιδιά, θέλω 15, iPhone το 15, δεν έχω εγώ. Τώρα να δούμε ποιο είναι. Να δούμε τώρα. Κοιτάξουμε γύρω. Τώρα να δούμε. Κάτω. Για, Χάρης μου λέει ότι δεν θέλει iPhone. Θέλει κάτι άλλο. Θέλω να κάνω δώρο για το Χάρη, που με αντέχει τόσα χρόνια. Με αντέχει τόσα χρόνια, ναι. Λοιπόν, δεν θέλει να τον γυρίσω κάμερα, να το δείξω. Τώρα να δούμε ποιο θα διαλέξει. Λέει ότι θέλει Samsung. Να δούμε. Ό,τι θέλει αυτός. Και τώρα διαλέγει την κάμερα. Ποια θέλει, λοιπόν. Σοκαρίστηκε βεβαίως. Δεν ήθελε, αλλά είπα να το πιάσω, ρε, διάλεξε. Όπως καταλάβατε, δεν θέλει iPhone. Θέλει Samsung. Ό,τι θέλει Χάρης, δεν ξέρω. Όποιο θες διάλεξες. Εμένα αυτό μου αρέσει. Εγώ προτιμώ αυτό, λιγάκι ακριβό, πιο ακριβό. Αλλά την κάμερα είναι καλή και δεν ξέρω, μου αρέσει πιο πολύ αυτό εδώ. Τελικά, τα χαρακτηριστικά και τα λέω. Αγοράσαμε τηλέφωνο, ήρθαμε να δούμε γραφεία. Λοιπόν, παιδιά, το τηλέφωνο αγοράσαμε με το ζόρι. Δεν ήθελε καθόλου να αγοράσει Χάρης τηλέφωνο. Αλλά τον είπα, εγώ παίρνω, διάλεξε ό,τι θες. Θες δεν θες, εγώ αγοράζω. Λοιπόν, wow, τι ωραίο εδώ που έχουν. Λοιπόν, μπήκαμε τώρα σε αυτό το κατάστημα να διαλέξουμε ένα φύκε. Να δούμε για το τηλέφωνο. Έχει πολλά ωραία πράγματα εδώ. Τα παιδιά αγοράσαμε. Πήραμε και φύκη. Τέτοιο φύκε βρήκαμε. Αγοράσαμε και τέτοιο φύκε. Λοιπόν, τώρα να πάμε να ανοίξουμε, να δούμε το τηλέφωνο. Τελικά πήραμε Samsung, επειδή Χάρης δεν ήθελε iPhone, δεν ξέρω γιατί. Λοιπόν, τώρα να ανοίξουμε, να δούμε πώς είναι. Εμένα γενικά μου άρεσε. Ήρθαμε να πλύνουμε το αυτοκίνητό μας και μετά να πάμε να δούμε το τυραζότσικ μας, το αγόρι μας, το λουλούτι μας. Αυτά. Έχουμε πολλές δουλειές σήμερα. Μα κοίτα τις άγορες. Δεν ξέρω. Αυτά είναι ωραία μας. Αυτό. Είναι ωραία. Αυτά σου αρέσουν, Άστια? Ωραία, δε. Έχεις και πισίνα. Θα πω κι εγώ μια φορά. Σε πήγες σήμερα? Αχα. Να φέρω άλλη μέρα μαγιό, θα πούμε μαζί. Ναστιού. Θα πούμε. Покажи. Λέο, σπί. Σπί. Λέο. Πάμε να δούμε το Λέο. Πιάσε τα πράγματα σου. Πάμε. Να ρίξεις μας. Να δούμε το Λέο. Να δούμε το Λέο μας. Тихо, напугала. О, все, заулыбался. Αγάπη της φίλιας. Да ну Настя! Сделай паузу. Ποιος είναι αυτός ο κούκλος? Ποιος είναι αυτός, Τσατσαλή? Ποιος είναι αυτός? Ο Τσατσαλή, πιλαζιούτσικ. Πας, κοτютина.
ο κούκλος μας, ο μάγκας μας. Εδώ, είσαι περιμένεις τη θεία σου. Ναι, μάνα μου του μουλούι.